σας! Καλώς ήρθατε στις Γλυκές και Γλαμυρές Συνταγές. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα πίστευτο παγωτό. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε, 2 υλικά που δεν πάνε στη συνταγή είναι να έχουμε καλή διάθεση και ένα πολύ καθαρό πάγο. Τώρα πάμε να πούμε τα υλικά μας. Λοιπόν, θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε παγωτό μπανάνα με βανίλια. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε τα υλικά μας. Είναι τα εξής. 100 ml καυτό νερό. 1 κουταλιά κανέλα. 2 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη κρυσταλλική. 2 κουταλιές του γλυκού γιαούρτι στραγγιστό. 1 βανίλια και 1 παγωμένη μπανάνα. Θα την έχετε αφήσει από βραδύς. Θέλει περίπου 10 ώρες να παγώσει. Λοιπόν, πρώτο στάδιο είναι να βάλουμε μέσα τη μισή ζάχαρη στο νερό. Άρα βάζουμε τη 1 κουταλιά περίπου και ανακατεύουμε. Να λιωθεί καλά. Βάζουμε και την υπόλοιπη. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Λοιπόν, ανακατέψαμε τη ζάχαρη πολύ καλά. Σκουπίζουμε το κουταλάκι μας, να μην έχει καθόλου υγρά επάνω. Και θα προσθέσουμε 1 κουταλιά, με όσες θέλετε βασικά, δεν το είπα στην αρχή, αλλά όσες θέλετε βάζετε. Η κανέλα δίνει ενέργεια και τραβάει την υγρασία της μπανάνας πιο πολύ. Εγώ δεν θέλω να τη βάλετε μέσα στην μπανάνα, θέλω να τη βάλετε μέσα στο νερό που έχουμε με τη ζάχαρη. Άρα βάζουμε 2 κουταλιές κανέλα και ανακατεύουμε. Καλά, για 1 λεπτό περίπου. Μέχρι να γίνει υγρό και αυτό και να μην φαίνεται έτσι η κανέλα. Λοιπόν, το υγρό μας μείγμα είναι έτοιμο. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσουμε όλο, θα χρησιμοποιήσουμε το μισό. Αλλά για να γίνει και η ζάχαρη, και η κανέλα να γίνει ένα υγρό μείγμα, πρέπει να έχει πολύ νερό μέσα. Και καυτό επίσης. Το αφήνουμε στην άκρη να παγώσει λίγο. Λίγο, όχι πολύ, να γίνει λίγο χλιαρό. Τώρα τι κάνουμε στη συνέχεια. Θα κόψουμε την παγωμένη μπανάνα. Την ανοίγουμε. Πώς θα καταλάβετε ότι είναι πάρα πολύ παγωμένη η μπανάνα σας?
δεν θα μπορεί εύκολα να ανοίγει η φλούδα, θέλει λίγο πίεση. Τώρα θα βγάλετε όλες από έξω τις ίνες και να φέρω ένα μασιλάκι να την κόψω. Θέλω πολύ μικρά κομματάκια για να είναι πάρα πολύ, το παγωτό. Τώρα τι θα κάνουμε, θα τη βάλουμε την μπανάνα στο μούλτι για να την πολτοποιήσουμε. Άρα ρίχνω τη μπανάνα μέσα στο μούλτι μου. Τώρα θα ρίξω λίγο από το χλιαρό μου μείγμα και όχι παγωμένο. Αν γίνει παγωμένο θα σας γίνει πολύ σκληρό όταν θα το τρώτε. Γίνει την ώρα, γιατί εσείς μπορεί να θέλετε να το αφήσετε κι άλλο να παγώσει μετά. Αλλά δεν θα σας κρατήσει τόσο πολύ. Άρα ρίχνω 2 με 3 κουταλίτσες. Και βάζω το μισό γιαούρτι. Και τη βανίλια μου. Όλη. Τώρα δεν θέλω να μου βγει το γιαουρτάκι έξω γιατί είναι μετρημένο. Το χτυπάω πολύ καλά. Κοιτάζουμε σταδιακά, ανά 1 λεπτό, πρέπει να το χτυπάμε ανά 5 λεπτά, να δούμε τι κάνουμε. Λοιπόν, βλέπουμε ότι κάποιες μπανάνες έχουν βγει στα τυχώματα του μούλτι, άρα τα κατεβάζουμε. Για να χτυπηθούν και αυτά. Τώρα προσθέτω 1 κουταλιά ακόμη από το υγρό μας μείγμα και το υπόλοιπο γιαούρτι. Τώρα αν θέλετε προαιρετικά μπορείτε να βάλετε τώρα μέσα αυτή τη στιγμή 1 μπανάνα μικρή που να είναι στο ψυγείο, να είναι απ' έξω για να σας γίνει πιο πολύ το μείγμα. Λοιπόν, αν η μπανάνα σας, τώρα που το είδα, είναι μαύρο, λίγο, σε κάποια σημεία, καλό είναι να τα βγάλετε, γιατί θα σας μαυρίσει το μείγμα μετά και δεν θα φαίνεται ωραίο. Ωραία. Λοιπόν, άρα το κόβω. Όσο πιο μικρά κομματάκια γίνονται, γιατί γίνεται πιο πολύ το μείγμα. Λοιπόν, μπορώ να το χτυπήσω λίγο, 1 λεπτάκι,